Τέταρτος γύρος, 3 κουτιά. Πού γνωρίστηκαν ο παπάς και η μαμά, Ελλάδα ή Ιταλία? Ο πατέρας μου πήγε για σπουδές στην Ιταλία και την πρώτη μέρα που πήγε σε ένα πάρτι μαζί με τους άλλους συμφοιτητές, φίλους του, ναι. Γνώρισε τη μητέρα μου από την πρώτη κιόλας μέρα. Την πρώτη μέρα? Ναι, ήταν μοιραίο. Ακούσαν αυτό το τραγούδι, τη ζήτησε χορό. Ήξερε Ιταλικά? Όχι. Δεν ήξερε από αυτή την πλάκα θα έχει. Μου θυμίζει Μπενίνι. Δεν ήξερε καθόλου Ιταλικά. Και η μαμά σου καθόλου ελληνικά, φαντάζομαι, έτσι. Αλλά παρόλα αυτά κάτι έγινε. Η διεθνής γλώσσα. Τι ωραίο. Είναι ακόμη πιο δυνατό το συναίσθημα όταν δεν μπορείς να συνεννοηθείς και ταυτόχρονα επικοινωνείς. Πόσο πιο δυνατά γίνονται τα πράγματα. Γι' αυτό φαντάζομαι ότι από εκεί και πέρα δεν πέρασε μέρα που να μην είναι μαζί. Έτσι δεν είναι? Έτσι ακριβώς. Από τότε. Έχεις αδερφάκια? Έχω, είναι εδώ μάλιστα. Πού είναι? Η αδερφή μου η Άντα. Η αδερφή σου. Πλησίασε, κορίτσι μου. Γεια, έλα σε κορίτσι μου για σένα. Η Άντα. Νάτ και η Άντα, ένα θερμό χειροκρότημα παρακαλώ για την γλυκιά αδερφούλα. Έλα και εσύ μαζί μας. Πάρε το μικρόφωνο. Ιταλιδούλα κι εσύ, Πιο πολύ Ιταλιδούλα ή από Μεσσηνία? Πώς αισθάνεσαι? Μισή-μισή είσαι, έτσι. Πηγαίνεις εσύ στην Ιταλία? Πηγαίνω. Ωραία. Αλλά από την πρώτη μέρα δεν γνώρισες, φαντάζομαι, τον έρωτα της ζωής σου? Όχι. Πόσες μέρες έκατσες? Λοιπόν, για να δούμε τι έχουμε τώρα. Είμαστε στον τέταρτο γύρο και περιμένουμε να ανοίξουμε το πρώτο κουτί. Νομός Εντολοακαρνανία στο νούμερο 15. Πάμε στην Δέσποινα. Δέσποινα ξεσφράγισε. Και άνοιξε. Άνοιξε για τα κορίτσια μας. Ναι, το κολοκύθι. Και εμφανίστηκε και το κόκκινο κουτί. Μόλις ήρθε η Άντα στο τραπέζι, να το κόκκινο κουτί. Και έχουμε 2 ακόμη ευκαιρίες για να το ενεργοποιήσουμε, κορίτσια. Σας ακούω. Τι λες, ρε Άντα? Μικρότερη είναι η Άντα λίγο, Ναι. Μήνες. Όχι. Χρόνια. 4,5 χρόνια, μάλιστα. Με τι ασχολείσαι η Άντα? Εγώ σπουδάζω. Τι σχολή? Στο χημικό είμαι. Χημικό. Εδώ Αθήνα, Ναι. Ωραία. Σε ποιο έτος? Τώρα μπήκα. Τώρα, πρώτο έτος. Συγχαρητήρια. Ευχαριστώ. Λοιπόν, πού να πάμε τώρα? Τι λες, Αθανασία? Είναι το δεύτερο κουτί. Πάμε για το αποσμητικό. Suspense. Και διπλάσιοι στόχοι. Το νούμερο 6, νομός Φωκίδας. Πάμε στην κυρία Ελένη. Κυρία Ελένη, βλέπω καλοσύνη μεγάλη από εσάς. Γενεδορία. Ξεσφραγίστε λοιπόν και θέλω απόδειξη. Καλή επιτυχία, κορίτσι μου. Κοντά περάσαμε, ανίστατο. 1 ευρώ! Μία ευκαιρία τελευταία να βρούμε το αποσμητικό. Συνεργαστείτε, κορίτσια, βάλτε τις δυνάμεις σας, συγκεντρωθείτε και πάμε να βρούμε το αποσμητικό. Έτσι θα ενεργοποιήσουμε το κόκκινο κουτί. Είναι το νούμερο 5. Αν και είναι το τυχερό μου, ο αριθμός 5 είναι ο τυχερός μου αριθμός. Λίγο δεν ξέρω. Ο τυχερός ο αριθμός. Τι σημαίνει τυχερός όμως σε αυτό το παιχνίδι, είδες? Έχει 2 όψεις το τυχερό. Τυχερός, ναι, έχει 2 όψεις. Ναι, θα πω. Τυχερός αριθμός μπορεί να είναι κάποιος, ο ίδιος αριθμός όταν βρίσκεται εδώ. Τυχερός όμως όταν βρίσκεται και εκεί. Άτυχος αντίστοιχο όταν βρίσκεται εκεί, άτυχος όταν βρίσκεται εδώ. Δεν βγάζεις άκρη. Θα πω το νούμερο 5 έτσι για να μου φύγει αυτό. Για να σου φύγει, λες, έτσι. Πάμε στο Σπύρο, στον Καναδό. Χόκκεϊ επί πάγου. Ξεσφραγίζω. Όχι, άλλαξα γνώμη. Άλλαξες? Ναι, άλλαξα γνώμη. Τελευταία στιγμή αλλάζεις. Ναι. Αφήνω λοιπόν το βουλοκαίρι και απομακρύνομαι. Πού πηγαίνω? Πάμε στο νούμερο 3, στον νομό
φαντάζει. Πάμε στη Ροδούλα. Ροδούλα ξεσφράγισε. Έφυγε από το 5 και ήρθε στο 3. Παρακαλώ. 500 ευρώ. Τουλάχιστον είναι μπλε. Δεν βρήκες το αποσμητικό. Σκέψου το αποσμητικό να είναι εδώ. Εδώ. Στο 5 δεν ήμασταν. Σκέψου να είναι εδώ. Αλλά σκέψου να ήταν εκεί 200. Θα μάθουμε στη συνέχεια τι έκρυβε αυτό το κουτί με το αριθμό 5. Για την ώρα σας θυμίζουμε και πάλι τα τηλεφωνά μας. 90 11 51 54 54 και κινητό SMS Α1 κενό όνομα. Αποστολή στο 4700. Σας ακούω κύριε Τραπεζίτη. Είναι εδώ και η Αθανασία και η Άντα. Χαιρετίσματα. Χαιρετίσματα και από τη μικρή αδερφούλα. Ναι, μπέλε ραγκάτσε. Το φτιάχνει. Πρέγκο λέει. Λέτε γκράτσιες πάλι και δεν τελειώνει αυτή η ιστορία. Γιάννη, όποτε πας στην Ιταλία, γκράτσι, πρέγκο. Άμα πεις γκράτσι, πάλι πρέγκο. Μα σε μια ώρα, γκράτσι, πρέγκο. Ναι, ευχαριστώ. Πρέγκο. Λοιπόν, 15.000. 15.000 ευρώ. Τρίτο χτύπημα και πάμε στον επόμενο γύρο. 3 κουτιά. Προσεκτικά, πολύ προσεκτικά κορίτσια. Λοιπόν, πάμε στο νούμερο 21, νομό Καρδίτσας. Πάμε στο 21. Αθανασία, Ελισάβετ. καλή τύχη. Ευχαριστώ. Ξεσφράγισε. Ανοίγω. Να το πω, Χρήστο. Σε περίεργη. Ναι. Ξεσφράγισε. Παρακαλώ. Δεν είναι καλά τα νέα. Δυστυχώς. Το 21. Δεν είναι καλά, το είδα. Το είδα στα μάτια της Ελισάβετ. Φάνηκε ότι μέσα σε αυτό το κουτί ήταν κάτι κόκκινο. Δυστυχώς βγάλαμε τις 200. Ακριβώς δίπλα στο 5. Δύο κουτιά για να ακούσουμε νέα προσφορά. Δυσκολεύουν τα πράγματα πολύ. Σ' ακούω. Άντα μπορείς να κάτσεις κάτω. Ας αφήσουμε λίγο μόνη της την πρωταγωνίστριά μας. Τι λες? Το νούμερο 7, νομός Λέσβου. Πάμε στο Κωνσταντίνο. Καλή τύχη. Ξεσφράγισε, Κωνσταντίνε. Και άνοιξε το κουτί σου. 5.000. Το τρίτο μεγαλύτερο ποσό. Τελευταίο κουτί. Τελευταίο κουτί. Μην ξεχνάς ότι οι 50.000 είναι μέσα στο παιχνίδι. Και όπως είπε και ο Γιάννης ο Μαρακάκης, πολλές φορές όταν φεύγουν γρήγορα τα μεγάλα, στο τέλος έχουμε happy end. Μακάρι. Όταν δηλαδή έχουμε 1-2 κόκκινα, για κάποιο λόγο μένουν και στο τέλος μένουν μόνα τους, γιατί έχουν φύγει όλα τα άλλα. Άρα έχουμε ελπίδες. Σ' ακούω. Λοιπόν, θα πω το νούμερο 5, νομός Αχαΐας. Πάμε στο 5 λες, έτσι. Ναι. Πω αγωνία για να δούμε αυτό το κουτί που δεν το άνοιξες πριν. Θα έλεγα να πάμε πρώτα στα διαφημιστικά μηνύματα και αμέσως μετά να το ανοίξουμε. Δεν έχω ακόμη ξεσφραγίσει. Άρα μπορείς να αλλάξεις. Αλλά μπορείς και να το ανοίξεις. Για την ώρα αυτή είναι η επιλογή σου. Σε λίγα λεπτά μαζί, μην ξεχνάτε ότι μπορείτε να παίζετε μαζί μας για να μοιραστείτε τα χρήματα με την Αθανασία, την πρωταγωνίστριά μας. Ο Σπύρος, ο Καναδός, περιμένει και έχει μεγάλη αγωνία. Σε λίγα λεπτά μαζί.